Ξέρετε να δηλαδή, είναι το Daredevil από το Hell's Kitchen. Το οποίο το Hell's Kitchen, η οδός, είναι πιο πάνω και πήγαμε στο Hell's Kitchen και δεν το ξέραμε. This is my city. My family. Όποιος έχει Daredevil ξέρει και τρομερή λαβή. Απομονώνει πολύ διαφορετικά. Έτσι τουλάχιστον το καταλαβαίνω εγώ. Για πλαϊνή μοίρα μου το φέρνεις πιο χαμηλά αυτό, αλλά πάει τέρμα! Αυτή όμως δεν μπορώ να την πάρω όμως. Αυτή χωράει. Κάμε ρε λίγο πουθενά. Πώς... Γκάτσι. Θα το πάρουμε μετά. Λες να το πάρουμε χαμπάρι. Άμα το ανεβάσουμε αυτό στο YouTube. Άμα το ανεβάσουμε στο YouTube, λέτε να το δουν. Λέτε. Άλλο να δώσουμε, άλλο. Σεξακ. Μου πες χθες οκ. Πιο πολύ μου άρεσε το Five Guys. Μαλαριλέ. Επίσης, μας έχει μείνει να δούμε τσεκ φιλέ, το λέω καλά. Ποπάις. Αυτά τα δύο μου έχω δει προς το παρόν. Και κάποιο μου ποτζί μπορώ να δούμε, αλλά ξέχασα. Εσείς έχει άπειρα στο δρόμο, έχει άπειρα μπέργκερ και πίτσες που αν δεν τα ξέρεις από βίντεο στο YouTube τέλος πάντων, δεν σου πάει το μυαλό να τα θυμηθείς όλα. Δηλαδή το βλέπουμε και να πάμε και από αυτό. Και να βγάζω φωτογραφίες εγώ για να το ψάχνω και να λέω ότι πρέπει να πάμε να φάμε και εκεί. Και πίτσα έχουμε να φάμε, γλυκό δεν έχουμε φάει καθόλου ντόνατς. Χθες περάσαμε από το Joe's Pizza και είχε ουρά. Είχε ουρά, ήταν κλειστό. Ήταν κλειστό και είχε ουρά. Παιδιά, ήταν κλειστό, αγγίξω εγώ στο 10 λεπτά και είχε 15 άτομα απ' έξω, ρε. Και λέω, οκ. Όλοι για τους πάντες να πάνε. Κάνουμε προπόνηση και μιλάμε για μπέργκερ, τι σου λέει. Αυτό. Είναι πάρα πολύ στιβαρό. Έχει τρομερή ροή η τροχαλία του στην κίνηση. Μ' αρέσει που άμα είσαι κοπέλα, αγόρι, άντρας, ξύλο, δέντρο, σε βοηθάει για να παίξεις με τα 1,5. Είναι πολύ τέλειο. Επίσης, ο πάγκος δεν μπορείς να το σηκώσει να το μεταφέρω. Είναι 50 κιλά. Ένα τέτοιο μηχάνημα θέλω να πάρω κι εγώ σπίτι που μου λείπει, η αλήθεια είναι. Θα μπορούσα να το πάρω δηλαδή σπίτι. Θα μπορούσα να το πάρω. Εργαλεία να το ξεβιδώσουμε, να το πάρει κανείς χαμπάρι. Μ' ακούτε έτσι γιατί έχω κάνει πολλά κιλά τώρα. Έχω φορτώσει... Τα βλέπω ανάποδα ρε. Νομίζω ότι λέγει στην αρχή λίμπρες. Και είναι κιλά και λίμπρες. Οπότε εγώ στην αρχή έβαλα 62 κιλά και είναι περίπου 57 κιλά. Γι' αυτό πέθανα και δεν μπορούσα να σηκώσω. Έχει τρομερή κίνηση. Ακραίο μηχάνημα. Εγώ τώρα πως νιώθω από εδώ, τέλεια. Τώρα αυτή τη στιγμή που σηκώνεσαι μου κάθε πρωί, πρωί, βράδυ, μεσημέρι κάνω. Κάνω πρωί, μετά κάνω βράδυ και μετά γυρνάω και κάνω μεσημέρι. Να μου πεις τώρα Χρήστο, ποιος τραβάει, πού είναι η κάμερα. Σου φάνηκα πριν. Θα το κάνω μοντάζ. Ωραία, ποιος τραβάει τώρα. Ποιος τραβάει, τα χέρια μου είναι εδώ, ποιος τραβάει. Έλα λίγο να δείξουμε το μπαλκόνι έξω. Είναι μπαλκόνι, βεράντα, δεν ξέρω τι είναι. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Να, δες. Μείνε εδώ. Λοιπόν, πρέπει να έχει εστιατόριο κάτω. Αν δεν είναι από το εστιατόριο αυτό, μυρίζει μόνο μπέργκερ. Μυρίζει μπιφτέκι μοσχαρίσιο, ρε, μόνο. Παντού. Επίσης, κάπου εδώ ήταν ο Spider-Man. Αυτό εκεί πέρα που φαίνεται πάνω το ψηλό κτίριο, τι είναι, φαίνεται εκεί πάνω. Μπορεί να είναι το Empire, γιατί από εδώ είναι πολύ κοντά. Και γιατί για να πάμε στο Empire μαζί είναι η Παναγία. Εμείς δεν έχουμε πάει. Και μου πέφτει το μικρόφωνο τώρα, ρε. Να το κάνω μία να δω. Yeah, I'm flying. Fly! Από away for. Fly. Τι κάνετε, καλά, δεν είναι κάτι. Οι άλλοι έχουν στολίσει από εκεί. Έχουν στολίσει άλλοι από εκεί. Δεν έχει... Μυρίζω μπέργκερ τώρα. Δεν έχει πολύ κρύο. Για πάμε να φάμε μπέργκερ πάλι. Ημέρα δεύτερη. Ναι. Ωραία. Ημέρα δεύτερη στο Macy's, καθόμαστε απ' έξω.
Πώς λέγεται εδώ το πάρκο? Πάρκο Πλατεία. Είναι το Herald Square. Herald Square. Ωραία. Δοκιμάζουμε μπισκότα. Από το συγκεκριμένο κατάστημα λέγεται Culture. Και έχει λέει το νούμερο 1 μπισκότο, λέει στο βραβευμένο λιώνει. Είμαι πολύ φαν του γλυκού. Για ξαναδείξε λίγο. Το έχει φάει η Μαρία το υπόλοιπο, δεν έχω φάει ακόμα. Ωραία, για δοκίμασε. Ωραίο. Αυτό που γεύεσαι είναι το βούτυρο. Είναι η σοκολάτα με... δεν ξέρω. Το έξω. Αυτό λίγο με χαλάει. Αλλά είναι... Δεν ξέρω, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Οκ. Δικό σου. Τι? Πάντο, δικό σου. Εντάξει. Bye bye. Είμαστε κοντά ή δίπλα βασικά στο Central Park. Πίσω είναι το ξενοδοχείο από το Home Alone, εκεί που ήταν ο Home Alone στο 2. Ναι, ωραία. Είναι η ώρα. Πίσω μου είναι το Bloopers η μάνα μου, γιατί πήγαμε τσιμπήσει φύγα. Τι το ένιωσα, εντάξει και... Και άμα δεν με τσιμπήσει, άμα είμαι χαλαρός δεν με τσιμπάει. Μπαίνουμε στο 24ωρο Apple Store να δούμε τα iPhone και να δούμε αν μπορούμε να γίνει κάτι, να τσιμπήσουμε τίποτα. Και θέλω να δείξεις το The Plaza, το ξενοδοχείο. 3.000 για να μείνουμε το βράδυ, έχω να πω. 2-3.000 κάπου εκεί. Για να κλείσουμε μια σουίτα. Πάμε στο 24ωρο Original Apple Store, μπαίνω στη ζωή μου πρώτη φορά. Το ότι έχει δέντρα. Μπήκαμε στους πιγκουίνους τώρα. Θα ακούσουμε κλάματα. Έχει πάρα πολλά. Έχει πάρα πολλά πιγκουινάκια. Απίστευτα. Απίστευτο δεν είναι έτσι πως Πόσο γρήγορα είναι ρε. Πώς αισθάνεσαι που είδες τους συμπατριώτες σου? Με κοροϊδεύεις τους τώρα, πιγκουίνους. προχώρα. Πώς αισθάνεσαι? Έλα τελείωνε.
ίδιο περπάτημα έχετε. Έλα. Ο φίλος μου ο Σωτήρης. Δεν είναι πάντα. Καλή φάση ζωολογικός κήπος, Μαρία. Πολύ καλή ιδέα σου. Α, ναι. Πολύ που καλή δεν ιδέα. ήθελες. Του έχουνε μπαλά. Του έχουνε μπάλα, Προφανώς που του έχουνε μπάλα. Δες νύχια, πω. Κοίτα, μέχρι εκεί πάει και γυρνάει πίσω. Πόσα μου δίνεις να μπω με τις αρκούδες μέσα. Να κάνεις τι, ρε. Να μιλάω και να τον παίρνω αγκαλιά. Και να παίξουμε μπουνιές, να του δώσω δύο-τρεις μπουνιές θα φάνε. Είναι 2 αρκούδες μέσα. Αυτό είναι μαλακία. Γιατί επειδή είναι 2, Τις 2 δεν τις έχει σίγουρα. δεν την έχω σίγουρα. Τι θα φάμε? Five Guys. Five Guys εμείς που θέλουν, οι γονείς μας θα φάνε. Έχει πάρα πολύ ζέστη για κάποιο λόγο λογικά για τη θερμοκρασία που θέλουν. Όπως ζωχαλίζει ο Πέτρος το βράδυ. Απ' την άλλη πάμε. Πάμε φάση γιατί έχει πολύ ζέστη, παιδιά. Πάρα πολύ ζέστη, θερμοκήπιο φάση. Είναι όλα τα τροπικά ζώα υποτίθεται εδώ. Τι λέει μαγκές, κάνα μπέργκερ. Καλά πάμε. Αν μου κάνει επίθεση. Χέστηκε. Α, ωραία. Χέστηκε. Τα βλέπεις στο μεγενθητικό. Βλέπεις το μεγεθυντικό ποιος? Και εδώ έχει. Έχει γίνει το μποξεράκι μου στρίγκρε. Ναι, οκ, τρομακτικό. Που άρεσε εδώ πέρα. Τι έβγαλε. Hey guys, there's a huge snake in here. Ακούσατε? Έτσι είπε και μία. Όπα. Ότι περάσαμε από κάτω εμείς, μας σχέσε αυτό εδώ. Να τι. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Κοίτα εδώ το καημένο το από κάτω, έχει ξαπλώσει. Όσο έχει ξαπλώσει πάνω τώρα. Έχουν πάει όλα πάνω του. Όλοι μαζί. Τι είναι, boy? Εγώ μετά από το Five Guys. Λεμούρι. Ο Τζούλιαν είναι. Λεμούρι. Σε λευκό. Νομίζω. Οχ, άκου. Μαρία, μπράβο. I don't like talking. Think I could stay here all day talking. Τι να ωραίο να ακούς jazz μουσική και να σου σκάνε το μαύρο απ' έξω. Χαλάρα. Να πω εδώ το λογικά αυτό που έχω καταλάβει. Έχουμε εδώ πέρα και TikToker. Αυτό το έχουν φτιάξει για τα σκυλάκια, ρε. Πάω και πιο κοντά του. Οκ. Θα μου ρίξει, Οπ. Εντάξει, σταμάτησε ευτυχώς. Δεν είναι και διάβροχη κάμερα, έχει τίποτα άλλο. Πώς να κρυβείς απομίμηση. Η απομίμηση από τα φιλαράκια με ένα συντριβάνι που κάπου υπάρχει και κάτι κάνανε εκεί. Τι θες? Είναι βγάζει Μάγκας. Χρήστο μου, τώρα ζήλεψε από την πηδάγα. Λες να μπορέσω να πετύχω, αλλά τι αυτό να κάνω. Στις τελευταίες μέρες της Νέα Υόρκη και συγκεκριμένα τώρα στο Central Park, κλείνουμε το βίντεο αυτό, στο σημερινό μάλλον, ή προς το παρόν γιατί πάμε να φάμε πάλι, με τα φιλαράκια που θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στο φίλο μου τον Ηλία που μου πήρε αυτή την μπουφανάρα, η οποία με έχει κρατήσει τέρμα ζεστό.
Και η Μαρία το πήρε το μπουφάνι και το έβαλε και μου είπε ότι είναι πολύ γαμάτο. Απλά θέλω να το πω ότι με έχει σώσει. Από εδώ και πάνω δεν κρυώνω, από εδώ και κάτω το βράδυ κρυώνω. Οπότε περιμένω κάποιος φίλος να μου πάρει κάτι ζεστό από εδώ και κάτω. Ναι. Τι ωραία που είναι. Καλέ, τι ωραία που είναι. Τι κάνω, σπάω την τέτοια. Αχ, έχει μπει το κορδόνι μου. Για πες. Πάω να παίξω χοκέι. Δεν έχω ιδέα από χοκέι. Μ' αρέσουν φούλο όμως οι μπλούζες τους. Μιλάς για χόκεϊ, κρατώντας τι. Κρατάω από πάρει. Και δεν έχω ιδέα από χοκέι. Κοίτα εδώ, Dunkin' Mill. Dunkin' βγάζουν και μπέργκερ. Φαίνεται. Ω, Jake Paul Mike, τράβα το! Πάρτο ρε μαλάκα! Αν πάρω μια οθόνη και την βάλω στην πολυκατοικία, στο κερατσίνι, και έδειχνα εμένα ρε που κάνω προπόνηση και τρώω μπέργκερ. Είναι κακό. Αν είναι 4K ανάλυση. Κοίτα εδώ πώς φωτίζει. Πού είμαστε τώρα, γιατί έχει τόσο. Τα Macy's είναι μπροστά. Πού είναι τα Macy's? Άλλα Macy's είναι αυτά. Όχι. Ένα είναι. Είχε οθόνη τα Macy's Ναι. όταν πήγαμε. Ναι. Από την πίσω πλευρά. Ποιο είναι? Κοίτα εδώ, οθόνη, τέτοια, κοίτα εδώ. McDonald's. Ότι ήμασταν στο. Α, ναι, Σαμάκ. Όχι, δεν είμαστε σε αυτή την πίτσα. Αρρώζες, εδώ είμαστε, ναι. Καλά ήσυχες. Που δίπλα ήταν τα Μακ και έλεγε ο Μπέμπι Φαν Μακ. Αυτό είναι ο φίλος μου ο Ιταλός. Από το Μεξικό, είναι Ιταλός στο Μεξικό. Μην κοροϊδεύεις. Δεξιά εδώ. Τώρα τι ώρα είναι? Οπότε 9 και κάτι. 9 και κάτι, έτσι. 9 και 20 πες. Θα κολλάει iPhone, δεν λένε την ώρα που τραβάνε. 941 ευρώ δύο iPhone θα τσιμπήσω, ρε. Και θα τα πάρω, να σου πω τι. Να πάρουμε το iPhone, να το πουλήσουμε στην Ελλάδα 1,5 χιλιάρικο και να ξαναγυρίσουμε και να πάρουμε κι άλλο και να βγάζουμε και. Αυτή τη δουλειά θα κάνω. Μεθυσμένος στα βραβεία μου στο GMC 63 θα λέω τώρα, όχι G63. Αφήστε με εδώ ένα μήνα ακόμα και βάλτε μου 10 χιλιάρικα στην τράπεζα. Τι ζητάω. 10 χιλιάρικα δεν σου φτάνει. Ως τώρα, άμα αναλογιστείς ότι σε 3 μέρες. Πάτε μας να δω κάτι. Έχω χαλάσει ούτε 300 ευρώ. Ναι, και έχουμε φάει μόνο. Είμαι οικονομικός. Όχι, αυτό ακριβώς δεν καταλαβαίνεις. Ναι, δεν μένω σπίτι μου για να φάω. Αυτό λέω. Αυτό λέω. Οπότε είναι πολλά αυτά που Είμαι ακούς. οικονομικός. Όχι, κανονικός. Α, κανονικός είμαι. Αν δεν ήμουν οικονομικός, κάθε 3 ώρες άτρωγα. Για την προπόνηση. Μα έχεις μπει. Έχουμε περάσει 3 φορές το Forever 21. Δεν έχω μπει. Αυτό, δείξτε το. Σε ταινίες όταν το άφηγες και έλεγες να σου δώσω ένα παγωτάκι. Δεν έλεγες χαχαχα, παγωτάκι, έτρεχες γιατί θα σε γάμαγε ρε. Ο άλλος που είναι μέσα στη μέση τρώνε και φωνάζει, εγώ φταίω δηλαδή. Που βγάζει τα. Εγώ φταίω. Τώρα θα στη 2 τώρα. Εγώ φταίω. Εμείς παραγγείλαμε 2 μπέργκερ από το Popeyes. Ωραία, αυτό τι είναι? 3 μπέργκερ. Anyway. Θα τα δείξεις, δεν ξέρω. Πήραμε μια large Coca-Cola. Πήραμε μια large Coca-Cola. Μ' αρέσει που στα όλα τα junk food έχει να κάνεις χύμα Coca-Cola refill. Για να δοκιμάσουμε. Refill τους έχει διαφορετική γεύση, έτσι. Για πιες. Να δούμε. Ανοίγουμε τα μικρά. Ό,τι να είναι, έτσι. Εδώ πέρα έχει μπέργκερ. Μεγάλο. Full KFC θυμίζει. Ποιο μπέργκερ είναι αυτό? Α. Limited. Classic. Το δικό μου είναι το Classic. Limited και το Classic. Και αυτά τι είναι? Α, είναι φτερουγιές. Που πήραμε 6, 6 και 6. Δεύτερο μπεργκεράκι. Ωραία. Πολύ θυμίζει. Πολύ θυμίζει KFC. Λοιπόν, έχουμε σως Bayou Buffalo. Okay. Κρεολέ κοκτέιλ. Ούτε αυτή δεν έχω ξαναφάει. Buttermilk Ranch. Ιδέα δεν έχω τι σως είναι αυτή. Και Black Kendene Ranch. Ιδέα. Εδώ έχουμε τις κλασικές φτερούγες λογικά. Όχι φτερούγες, ναι, φτερούγες. Classic. Εδώ έχουμε τις Spice and Sweets. Με chili είναι αυτό.
Γκάρλικ με παρμεζάνα. Και χάνεϊ τσιπότε. Δοκιμάζω μια χάνεϊ. Ωραία. Το πανάρισμα ακραίο. 7. Νέα Υόρκη, 10 το βράδυ, Πριόνια μόνο του. Αυτό είναι το δικό μου. Έχει κοτόπουλο, μια σως, πίκλες και τσεντάρ. Κοντά η κάμερα να ακούσει κράτσα. Μια που λέμε KFC, στην καλύτερη έκδοση. Τρώμε. Αυτό. Ολοκληρωμένη γνώμη μετά. Είναι ακραίο. Καλημέρα θα πω. Τρίτη μέρα σήμερα, νομίζω. 3:30. Πού θα πάμε σήμερα? Θα πάμε Chinatown και μετά στο άγαλμα της Ελευθερίας. Ωραία. Η εντυπώση μου και αυτό που έχω να πω είναι ότι οι αποστάσεις είναι ακραία μεγάλες. Έχουμε ρίξει τόσο περπάτημα που δεν μπορώ να κάνω προπόνηση ποδιών γιατί δεν νιώθω το γόνατά μου. Χθες γυρίσαμε κατά τις 8 γιατί πήγαμε στο Central Park και γυρίσαμε το 1/3 και ξαναγυρίσαμε πίσω. Ήταν και η μέρα Veterans Day και είχαν κλείσει τους δρόμους, τέλος πάντων χαμός, κίνηση full. Η εντυπώση μου είναι ότι έχει πάρα πολύ φασαρία. Κορνάρουνε χωρίς λόγο χωρίς λόγο. Απλά κορνάρουν έτσι. Χειρότερα από Ελλάδα θα πω. Στις διαβάσεις πως έχουν όμως πάρα πολύ. Πολλή αστυνομία, πολύ μπαφιλίκη ρε παιδιά. Δηλαδή, για το Θεό, δεν μπορώ να τμήσω όπου θέλω. Είναι συγκεκριμένες περιοχές που μπορείς να τμήσεις. Και τώρα από κάτω που είμαστε στον 7ο όροφο βλέπω full κόσμο. Έχει κρύο. Επίσης θέλω να δείξεις ότι απέναντι από το δωμάτιο εκεί, άμα μπορείς να κάνεις zoom, υπάρχει ένας σκελετός πάνω σε ένα φωτοφως. Απλά έτσι υπάρχει ένας σκελετός, φαίνεται λίγο. Φαίνεται. Λίγο. Δεν ξέρω τι γίνεται εκεί, απλά ο σκελετός κάθεται και κοιτάει δεξιά. Δεν ξέρω τι φάση. Λέω ένα πράγμα που μου έκανε εντύπωση είναι ότι ανοίγουν τα μαγαζιά, τα φαγάδικα κάτι στις 11 η ώρα, 10 με 11 και όλοι τρώνε μπέργκερ και πίτσα το πρωί. Χθες πήγαμε, φάγαμε πίτσα, δεν το έβγαλα βίντεο, δεν ήταν κάτι τρομερό. Οι πίτσες τους είναι κάπου τόσο ρε το κομμάτι, κάπου εδώ. Και έχει περίπου $4, $4-5. Δεν φάγαμε κάτι τρομερό σε πίτσα, normal, αλλά κρέα μεγάλη. Επίσης μπορείς να επιλέξεις τον αυτόματο πολιτή που έχει Coca-Cola και δεν ξέρω αν κάνεις refill συνέχεια. Στα Five Guys κάναμε refill και full Dr. Pepper, διάφορες γεύσεις και Coca-Cola άπειρες γεύσεις. Dr. Pepper αν σου αρέσει, όπως εμένα. Επίσης πήραμε ένα νερό, διακριτικό. Σε γαλόνια τώρα αυτό, μπετόνια, δηλαδή αυτό δεν πρέπει για αμινοξία να βάζεις μέσα και να είσαι στην προπόνηση. Και πήγαμε και στο Apple Store, έβγαλα κάποια πλάνα και θα επιχειρήσω να δω αν μπορώ να αγοράσουμε κάτι από εκεί. Αναμένουμε, πρέπει να φάμε ακόμα Chick-fil-A. Μία πιτσαρία που έχω δει που πρέπει να φάω. Ξανά Five Guys Burger γιατί μ' άρεσε και ξανά πάλι Shake Shack. Και πρέπει να βρούμε και. Φάγαμε κρέμι. Crispy Cream. Ένα που πήρα το cinnamon. Και τα φάγαμε, τα πήραμε χθες το πρωί και τα φάγαμε σήμερα το πρωί. Το cinnamon ήταν ακραίο. Το cinnamon roll. Τέλος πάντων, πάμε να πιούμε ένα καφέ. Βρήκαμε ένα μαγαζί που κάνει φροντίδα εσπρέσο κανονικό. Το οποίο είναι μακριά. Αλλά θα δοκιμάσουμε τώρα γιατί παίζει πολύ το latte με τα oat milk. Και πρέπει να βρω και ένα μαγαζί με συμπληρώματα. Έτσι απλά να ρίξω ματιά γιατί εγώ ανήκω στην Πρόζης. Αυτά. Συνεχίζουμε. Θα τραβήξουμε και κάτω πλάνα και τα σημερινά. Αυτό. Τα λέμε με τα φιλάκια. Πέντε είναι ακόμα, 5 και 5. Θα ξεκουραστούμε και συνεχίζουμε μετά. Taking my clothes, my curtain call. You brought me fame and fortune, everything goes sweet. I think you are, but it's
ωραίο. Δεν έχεις λαιμό. Ναι, τώρα έχεις δηλαδή.